τι θέλουμε να δώσουμε. Θέλουμε να δώσουμε την βάση με βάση την άμυνα. Κεφάλι κάτω, παθητική άμυνα. Η παθητική άμυνα είναι η πιο ρεαλιστική άμυνα. Έτσι. Υπάρχουν τα σπασίματα, οι αποφυγές κλπ. Έτσι. Απλά η παθητική άμυνα είναι όταν τα είναι πολύ δυνατά. Είναι πολλά η βροχή, και δεν μπορούμε να το σπάσουμε ούτε να τα δούμε. Τι κάνουμε. Πατάω καλά, κεφάλι κάτω, πιστή ακόμη μπροστά και αφήνω. Ποτέ δεν ακουμπάω τα χέρια πάνω στο κεφάλι μου. Γιατί έχει καταπρέπει τον κραδασμό. Κραδασμό, μετά από χρόνια θα είναι καλό. Έτσι. Κάνει μια μικρή απόσταση. Διακόνες ψηλά, κεφάλι κάτω για το πλήγμα. Πα, πίσω. Βγάζω αέρα, γίνομαι βράχος.